Άκου τώρα μια ιστορία. Κάποτε, σε έναν ουρανό όχι πολύ μακρινό, θες από τύχη, θες από τη μοίρα, θες από τον ίδιο το Θεό, μια ηλιαχτίδα συνάντησε ένα σύννεφο. Στην αρχή ήταν επιφυλακτική. Του έριχνε κλεφτές ματιές, προσπαθώντας μάταια να αντισταθεί στο καλεσμά του. Κι αν έλεγε με καταπιεί, αν χαθώ μέσα στο σύννεφο που εμφανίστηκε ξαφνικά, θες από τύχη, από τη μοίρα ή από τον ίδιο το Θεό. Μάταια, είπα, το πρόσεξες. Όταν αφέθηκε και ενώθηκε μαζί του, γέμισε ο ουρανός χρώματα. Θα έχεις δει σίγουρα το ουράνιο τόξο. Ίσως μάλιστα να έχεις δει εκείνο το ουράνιο τόξο που τύλιξε την ηλιαχτίδα. Όμως το σύννεφο δεν ήταν από τον ίδιο ουρανό. Έφευγε και ξαναρχόταν, έφευγε και ερχόταν. Η ηλιαχτίδα άλλοτε το περίμενε και άλλοτε το ακολουθούσε. Ήξερε πως ακόμα κι αν αργούσε η επόμενη φορά, θες από τύχη, από τη μοίρα ή από τον ίδιο το Θεό, ο ουρανός θα ξαναγέμιζε χρώματα. Κι ύστερα θέλεις να μάθεις το τέλος, λες. Λοιπόν, αυτή ήταν η ιστορία χωρίς τέλος. Στο τώρα και στο πάντα.